σας, γεια σας, γεια σας από το όμορφο Μέτσοβο. Δεν είναι τυχαίο που επέλεξα να ξεκινήσουν τα χειμερινά επεισόδια από αυτό το τόπο. Αυτό το μέρος υπάρχει πάρα πολύ παράδοση. Υπάρχουν ενοπλία πάρα πολύ καλά. Υπάρχουν τυροκομεία πάρα πολύ καλά. Πολλά ξενοδοχεία, πολλά μαγαζιά. Υπάρχει χειρονομικό κέντρο. Προορισμό κοντά σε όλους μας. Και από την Πελοπόννησο και από τη Μακεδονία και από την Αθήνα. Προς το ξενοδοχείο. Είναι πολύ κοντά στο κέντρο. Αυτό εδώ είναι Hotel Olympic. Για να δούμε. Είναι κανένας. Καλημέρα. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στο ξενοδοχείο μας. Να είσαι καλά. Χαρήκαμε. Καλά την βάλεστε. Τέλεια. Πολύ ωραίο χώρο έξω. Ο καιρός είναι χειμωνιάτικος. Όπως βλέπετε έχει ένα ψηλό βρόχι. Πάμε τώρα να πάρουμε ένα δωμάτιο από τον Βασίλη. Βέβαια, βέβαια. Αυτά πρέπει να τα κρατάμε. Από εδώ μπαίνουμε. Ευχαριστώ. Άρα ένα λεπτάκι. Είναι η δημασία παραδοσιακή. Φυσικά. Παιδική. Παιδική. Τι ωραία. Τι ζεστός χώρος είναι αυτός. Ρεσεψιόν εδώ. Σε όλα τα λεφτά. Ανησυχητικό. Τέλεια. Πάρα πολύ ωραία έπιπλα. Πρώτες εντυπώσεις. Πολύ ζεστό χώρο. Τρομερός χώρος. Να πάρουμε το δωμάτιο τώρα. Καλημέρα. Το 109. 109. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ό,τι τα λέμε σε... Τα λέμε σε λιγάκι. Ευχαριστώ. Αυτό είναι. Τέλεια, πολύ ζέστη. Σούπερ.
Πόνι, Θεμινά και Παράκαιρο. Πολύ καλό. Φοβερή ιδέα. Μια χαρά. Τέλεια. Βρίσκομαι σε ένα πάρα πολύ ωραίο μαγαζί. Συγκεκριμένα λέγεται το Γνήσιον. Μου προσφέρανε ένα καφεδάκι. Για μας. Και γλυκό του κουταλιού. Τέλειο. Κιντώνει με αμύγδαλα. Όλα τα λεφτά. Τέλεια φιλοξενία, παιδιά. Θα δούμε και άλλα πράγματα. Θα δούμε όμορφα πράγματα, θα δούμε νόστιμα πράγματα. Μείνετε μαζί μου. Έχουμε και συνέχεια. Πάμε να το δούμε και θα σας πω στη συνέχεια περί τίνους πρόκειται. Wow! Τι είναι αυτό ρε παιδιά? Είναι ένας καινούργιος χώρος που δημιουργήθηκε τα τελευταία 2 χρόνια με δημιουργία και φαντασία δικιά μου. Είμαι Μετσοβίτης, ο οποίος φτιάχτηκε ένας χώρος μετά τη δουλειά του κύματος στο Σίτσα και με τα προϊόντα του Μετσόβου. Εδώ βλέπουμε την κάβα, η οποία είναι 100 για βέροφόρτα κρασιά. Όλα είναι ιδιαίτερα τα κρασιά μας. Είναι από τα πιο ορεινά αμπέλια της Ελλάδος, 1050 υψόμετρο. Θα σας αναφέρω και ειδικά πραγματάκια για τα τυριά μας, τα οποία είναι ιδιαίτερα. Τι κατάστημα ωραίο είναι αυτό. Τι περιέχει. Βλέπουμε κρασιά. Βλέπουμε τυριά. Θα τα δούμε λίγο αργότερα αναλυτικά. Κωνσταντίνε, πες μας, τι είναι. Είναι cheese and wine bar. Τι είναι, πες μας λίγο. Είναι τυροκομικά προϊόντα, τα οποία τα παράγουμε στο Μέτσοβο, αποκλειστικά από το ίδρυμα το Σίτσα. Ένα τυροκομείο έχουμε στο Μέτσοβο. Παράγουμε αυτές τις 5 ιδιαίτερες ετικέτες. Θες να μας τα δείξεις κιόλας. Βεβαίως, εννοείται. Βλέπουμε το Μετσοβόλο, το πιο γνωστό τυρί της Ελλάδος, το πιο ιδιαίτερο, καπνισμένο, λίγο πικάντικο, το οποίο παράγεται από 80% αγελαδινό, 20% ευαπρόβιο. Βλέπουμε τη Μετσοβέλα, το κόκκινο κεφάλι, το οποίο είναι ένα επιτραπέζιο καθημερινό τυρί, με ίδια αρώματα, με παράγεται από 80% πρόβιο, 20% αγελαδινό. Το κατσικίσιο, το σεβ, που έχει μέσα μαύρους κόκκους πέργιου, η περίφημη γραβιέρα, που παράγεται από τον Μάιο μέχρι τον Ιούλιο. Το καινούργιο το τυρί που βγάλαμε τους τελευταίους 5 μήνες, η ονομασία του είναι γελαδίσιο, ιδιαίτερο. Αν δεν το καταλάβατε, ήμουν στο ψυγείο. Για να το καταλάβουμε λίγο, να μπορώ να σας περιγράψω και τη μυρωδιά. Μπορώ, δεν μπορώ, θα πρέπει να το γευτείτε μόνοι σας. Λυπάμαι. Λοιπόν, θέλω να ρωτήσω κάτι τον Κωνσταντίνο, πριν δούμε τα κρασιά. Τι σχέση έχουν το κατόγια βέρο αυτό, είναι οποίο,
με το ίδρυμα του Σίτσα, που φτιάχνει τα περίφημα και τα διάσημα τυριά Μετσόβο. Κωνσταντίνε, πες μας. Το ίδρυμα του Σίτσα είναι ένα κοινοφελές ίδρυμα, το οποίο δημιουργήθηκε και φτιάχτηκε από τον Ευάγγελο Αβρέλαφ και από τον μεγάλο ευεργέτη Βαρόνο Μιχαήλ τον Σίτσα, το οποίο δημιουργήθηκε τα τυριά όπως ανέφερα και προηγουμένως. Το κατόγιο Αβρέλαφ ήταν αποκλειστικά ιδέα και μια ιδέα από τον Ευάγγελο Αβρέλαφ, το οποίο το ξεκίνησε στο κατόγιο στο σπίτι του. Τέλεια. Το κατόγιο Αβρέλαφ βγάζει 12 ετικέτες. Πάμε να τα δούμε. Μάλιστα. Είναι το φλογερό μερλό, το οποίο είναι ιδιαίτερο κρασί, είναι 24 μήνες ευρύνου βαρέλι. Είναι το καπερνέ σαβινιόν, το γινιέτς. Γινιέτς ονομάζεται η περιοχή που είναι οι αβελώνες. Επίσης το γινιέτς στα βλάχικα σημαίνει αβελώνας. Είναι το ίνιμα αθήρα σύρτικο, το ίνιμα ξινόμαυρο και το ξινεγκόσκα. Το ίνιμα σημαίνει στα βλάχικα καρδιά. Έχουμε πάρα πολλά φρούτα σε αυτά τα κρασιά, ξηρά κρασιά βέβαια, τα οποία μπορούμε να τα γευτούμε με ένα καλό μοσχαρίσιο κρέας. Αυτό είναι κόκκινα κρασιά, έτσι. Μάλιστα, κόκκινα κρασιά. Τέλεια. Και με τα τυριά του ιδρύματος στο Σίτσα. Εδώ βλέπουμε τα ροζέ σε ξηρά και μη ξηρά κρασιά, πιο φρουτώδες, πιο ιδιαίτερα κρασιά. Και τα λευκά του, τα οποία είναι το τραμινέ και το αθήρια σύρτικο. Τέλεια. Με τι συνοδεύουμε τα λευκά? Τα λευκά τα συνοδεύουμε με ένα τυρί το οποίο έχει ήπια αρώματα, όπως η μετσοβέλα, που είναι από 80% πρόβιο, 20% γλαδινό, και επίσης με ένα καλό ψάρι ή με μια καλή φωτοσαλάτα. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Μπορεί κάποιος στο κατάστημά σου να έρθει και να δοκιμάσει και τα κρασιά και τα τυράκια? Ναι, βεβαίως. Το κατάστημα λειτουργεί και υπάρχει σαν αυτή ένα wine bar. Μπορεί να κάνουμε μια εινογνωσία και μια γευσογνωσία. Τέλεια. Είναι ιδιαίτερος ο χώρος, όπως βλέπετε, παραδοσιακός, με δύο πινελιές του ευρωπαϊκού τύπου. Τέλεια. Φεύγω από το κατάστημα του Κωνσταντίνου και της Αγγελικής. Τέλεια ήτανε και εξανάγκηση. Μάθαμε και δύο πράγματα. Πάμε να εξερευνήσουμε τώρα και το υπόλοιπο Μέτσοβο. Πάμε να δούμε λίγο πώς είναι το Μέτσοβο από ψηλά. Πάμε να ανέβουμε.
μου. Είναι πανέμορφα. Αξίζει να το επισκεφτείτε το μέρος. Περπατά στα καλντερίμια και βγαίνουν διάφορες γεύσεις. Από τζάκια, από μαγειρευτά, από ψητά. Ό,τι μπορεί να φανταστείτε. Ό,τι μπορεί να φανταστείτε. Ξέρετε τι είναι αυτό? Κάτι απορριμμάτων. Οικιακά απορρίμματα μόνο. Μ' αρέσει και θα σας το δείξω. Τι τέλειο. Γιατί να μην τα δείχνουμε αυτά? Γιατί? Λέω να πάω στη λίμνη. Αου! Αου! Πάμε να δούμε πώς είναι η λίμνη. Αου! Αρκετά φυσάει, μπορεί να το ακούτε από το μικρόφωνο. Καλά είναι μια βουλτίτσα, έτσι θα ξεφύγετε λίγο. Γυρίζω πίσω Μέτσοβο. Ωραία ήταν η λίμνη, φίλοι μου. Αλλά δεν είναι χειμώνα. Καλύτερα καλοκαιράκι να έρθει. Για να μπορείτε να καθίσετε κιόλας. Το χειμώνα είναι λίγο άγρια τα πράγματα εδώ. Τα λέμε σε λίγο. Bye.